επιστροφή μετά την μουσική ανάσα και τη διαφημιστική διακοπή. Παραμένουμε στην πολιτική επικαιρότητα, αλλά βγαίνουμε εκτός συνόρων. Θα πάμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα πάμε Γαλλία, θα πάμε Στρασβούργο, εκεί που συνέρχεται το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Καταρχάς, έχουμε είδηση που αφορά την υπόθεση, τη μεγάλη υπόθεση του Qatar Gate. Συνελήφθη η λογίστρια του εγκεφάλου της ομάδας του Qatar Gate, του Παντσέρη, με κατηγορίες για ξέπλυμα χρήματος. Αυτά αφορούν το αστυνομικό παύλα δικαστικό δελτίο της υπόθεσης. Το πολιτικό δελτίο της υπόθεσης αφορά η αντικατάσταση της αντιπροέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, δηλαδή της Εύας Καηλή. Τη θέση της αναλαμβάνει Λουξεμβούργιος Ευρωβουλευτής ως αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Να μπούμε περισσότερα, να πάμε να συνομιλήσουμε με τον δημοσιογράφο και πολιτικό αναλυτή, τον κύριο Γιάννη Κουτσομίτη, ο οποίος βρίσκεται στο Στρασβούργο, βρίσκεται στην Γαλλία, στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, στη δεύτερη έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Καλησπέρα, κύριε Κουτσομίτη, από το Ηράκλειο. Καλησπέρα, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εγώ ευχαριστώ θερμά για την αποδοχή της πρόσκλησης. Να ξεκινήσω με τις πολιτικές εξελίξεις του θέματος που προέκυψαν με την εκλογή του Λουξεμβούργιου Ευρωβουλευτή. Δώστε μας καταρχάς το στίγμα πρώτον, και το δεύτερο, μιας και βρίσκεστε τώρα δύο μέρες στο Λουξεμβούργο, ποιο είναι, στο Στρασβούργο, με συγχωρείτε, ποιο είναι το κλίμα που εισπράτεται σε σχέση με την υπόθεση αυτή? Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, με βάση και την πολιτική συμφωνία που υπάρχει από την αρχή της ευρωκοινοβουλευτικής περίοδου του 2019, την θέση του αντιπροέδρου κατέλαβε μέλος της Ευρωομάδας των Σοσιαλιστών και Δημοκρατών, ο Λουξεμβούργιος Μαρκ Αντζέλ, ένας σοβαρός άνθρωπος που έχει καλή φήμη, μετριοπαθής, έτυχε τη στήριξη και του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος και του μεγαλύτερου μέρους των βουλευτών του Renew Europe. Υπήρξαν δύο αντιποψηφιότητες, μία από τους πράσινους και μία από τους ανεξάρτητους. Τελικά στη δεύτερη ψηφοφορία, που υπήρχε σχετική, χρειαζόταν μόνο σχετική πλειοψηφία εκλογής, εξελέγει ο Μαρκ Αντζέλ πλέον και έχουμε την πλήρωση της θέσεως αυτής της Εύας, που είχε η Εύα Καηλή και η οποία καθαιρέθηκε, όπως θυμόμαστε, με αυτόν τον πολύ σύντομο και δραματικό τρόπο πριν μερικές εβδομάδες. Ντροπιαστικό θα προσθέτω εγώ, για όλους μας, έτσι. Ναι. Για όλους μας, ναι, με την έννοια της ελληνικής καταγωγής, γι' αυτό το λέω. Και θα έλεγα και ευρύτερα για το θεσμό του Ευρωκοινοβουλίου. Σε αυτό θα ήθελα να σταθούμε λίγο. Στο δεύτερο ερώτημα, στη δεύτερη μέρος του ερωτήματος, θα έλεγα ότι από χθες που έχει γίνει μια ουσιαστική συζήτηση εδώ στο Ευρωκοινοβούλιο, βλέπω ότι όλες οι πλευρές αντιμετωπίζουν το ζήτημα με πολύ σοβαρότητα. Δεν υπάρχει διάθεση κομματικής αντιπαράθεσης ή εκμετάλλευσης ή μικροπολιτικής εκμετάλλευσης του θέματος. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει και με έναν πολιτικό πολιτισμό, μπορεί να έχει να κάνει ίσως και με ζητήματα ότι κάποιες ομάδες μπορεί να φοβούνται ότι έχουν και αυτές σκελετούς του λάπα τους. Συγγνώμη κύριε Κουτσομίτη, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον αυτό που περιγράφεται, διότι ο συντριπτικός αριθμός του πυρήνα αυτής της ομάδας του Qatar Gate προέρχεται από την σοσιαλιστική ομάδα, σωστά? Ακριβώς. Ωραία. Ακριβώς. Άρα είναι μια πρώτη τάξη ως ευκαιρία, το λέμε την καθαρά με την μικροπολιτική του έννοια, για το Λαϊκό Κόμμα, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, να ασκήσει κριτική, να αξιοποιήσει πολιτικά, μικροπολιτικά, μικροκομματικά ενδεχομένως, αυτό το πλήγμα που δέχεται και το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα, μιας και πολλά στελέχη του και εν ενεργεία ευρωβουλευτές και παλαιότεροι ευρωβουλευτές που εμπλέκονται σε αυτή την υπόθεση. Δεν συμβαίνει όμως αυτό. Όχι, δεν συμβαίνει. Θα έλεγα ότι υπάρχει ένας τρίτος λόγος που μπορώ να φανταστώ και τον αισθάνομαι, δεν είναι ότι το έχω ακούσει. Είναι ότι υπάρχει η αίσθηση σε όλες τις πλευρές ότι αυτή η ιστορία έχει πλήξει το πυρήνα του θεσμού του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, και αν υπάρξει μια κατάσταση κομματικής αναμέτρησης ή σπέκουλας για την εκμετάλλευση αυτού του φαινομένου, πιθανότατα η ζημιά θα είναι ακόμη μεγαλύτερη και δεν θα υπάρξουν ωφέλη, ακόμη και μικροπρόθεσμα, βραχυπρόθεσμα, για κάποια άλλη αντίπαλη κοινοβουλευτική ομάδα. Άρα πιστεύω ένα συνδυασμός παραγόντων και μετριοπάθειας αλλά και ευρύτερου συμφέροντος που επιβάλλει μια τέτοια στάση.
Εντάξει, αυτή η προσέγγιση που κάνετε ως αίσθηση, ως εκτίμηση, πιστεύω ότι απηχεί ίσως την πλειοψηφία, μπορεί και παραπάνω, το σύνολο δηλαδή των ευρωπαϊκών κομμάτων. Για το ελληνικό DNA περισσότερο θα βλέπαμε το ότι μάλλον έχουν λερωμένη τη φωλιά τους, το λέω απλά λαϊκά, και τα άλλα ευρωβουλευτές και άλλων πολιτικών σχηματισμών στο Ευρωκοινοβούλιο, και γι' αυτό δεν μιλάνε, ή μήπως δεν είναι έτσι? Είναι πιθανό. Θα πρόσθετα επίσης ότι ένα στοιχείο, μια παράμετρος η οποία δεν έχει αναδειχθεί εδώ και πρέπει να αναδειχθεί, εγώ το τονίζω εδώ και μέρες που είμαι και συζητώ με διαφόρους, είναι ότι ένας λόγος για τους, που προέκυψε αυτή η υπόθεση, είναι ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανοχή, θα έλεγα εντελώς ανεξέλεγκτη, είναι οι επιμέρους επικεφαλής των επιτροπών από τις ίδιες τις δικές τους ευρωομάδες. Υπάρχει εδώ πέρα στην Ευρωκοινοβούλη ένας πολύ μεγάλος, θα έλεγα, ανταγωνισμός για το ποια ευρωομάδα θα κατακτήσει την προεδρία της ΤΑΔ Επιτροπής ή της ΔΙΝΑ Επιτροπής, και μετά δεν υπάρχει εσωτερικός έλεγχος στις κοινοβουλευτικές ομάδες για να προληφθούν όλα αυτά τα φαινόμενα. Θα σας φέρω σε παράδειγμα, τώρα βγαίνει η πρόεδρος, η κυρία Μέτσολα, προπές, προτείνει μια σειρά μέτρων, θετικά είναι, κανείς δεν έφερε αντίρρηση. Όμως δεν υπάρχει καμία πρόταση από καμία ευρωομάδα για το τι, ποια μέτρα θα εφαρμόσουν τα ίδια τα κόμματα μέσα στο εσωτερικό τους για να υπάρχει ένας έλεγχος, λογοδοσία, διαφάνεια, ώστε να μην χρειάζεται να φτάσει σε επίπεδο ηγεσίας του Ευρωκοινοβουλίου και λήψη δραματικών μέτρων, πειθαρχικών μέτρων. Όταν ξέσπασε το σκάνδαλο, η ηγέτης των ευρωσοσιαλιστών εδώ, η Ράτσε Σάντσες, δήλωσε ότι θα ανακοινώσουν σύντομα η ευρωομάδα κάποια μέτρα για την εσωτερική λειτουργία. Δεν έχει ανακοινωθεί τίποτα ακόμη. Και έχει περάσει ένας μήνας. Λοιπόν, αυτή η παράμετρος μένει κενή, είναι σε μια γκρίζα ζώνη. Το υπόλοιπο που είναι με τον περιορισμό των επαφών, ή μάλλον την διαφάνεια των επαφών των ευρωβουλευτών με ξένους ηγέτες ή λομπίστες ή εκπροσώπους ξενοκρατών, ένας έλεγχος του ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει. Βέβαια, θα μου πείτε τώρα, αν είναι κάποιος να δωροδοκηθεί, θα δωροδοκηθεί μέσα σε αίθουσα του Ευρωκοινοβουλίου, που θα γίνει σε ένα εστιατόριο εδώ δίπλα. Δεν είναι εκεί το θέμα. Όμως πρέπει να υπάρχει μια διαφάνεια, λογοδοσία, να ξέρουμε ποιος μιλάει με ποιον, για ποιο θέμα, ώστε να υπάρχει μια ακολουθία. Και η τρίτη παράμετρος που θα έθετα είναι ότι υπήρχε μια ευτυχή συγκυρία τώρα, ότι όλη αυτή η υπόθεση ξετυλίχθηκε στο έδαφος της επικράτειας του Βελγίου, που είχε μια υψηλού επίπεδου κρατική ασφάλεια και μια υψηλού επίπεδου οικονομική εισαγγελία, οι οποίες κάναν πάρα πολύ καλά τη δουλειά τους. Αν όλο αυτό συνέβαινε σε μια επικράτεια μιας άλλης χώρας με λιγότερο αποτελεσματικές κρατικές υπηρεσίες, δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι θα είχαμε φτάσει σε αυτά τα αποτελέσματα. Ερώτηση. Μιας και κινείσαι τώρα στους διαδρόμους του Ευρωκοινοβουλίου τις τελευταίες ημέρες, έχετε δει πολλούς λομπιστές? Κοιτάξτε, υπάρχουν βέβαια τα ραντεβού δεν γίνονται κυρίως κατά τη διάρκεια της Ολομέλειας. Αυτό είναι, δεν είναι ότι εδώ γίνεται ένα πανηγύρι με Ολομέλεια τέσσερις μέρες και κυκλοφορούν διάφοροι λοπίστες με business cards, μοιράζουν και να σας πω ότι για το θέμα μου κτλ. Τα πράγματα γίνονται αρχικά με email, ανταλλαγές προτάσεων μέσω WhatsApp κτλ. Και αν γίνει μια συνάντηση, αυτή θα γίνει σε ένα μέρος αρκετά διακριτικό, ουδέτερο κτλ. Δεν είναι αφελείς οι λοπίστες για να εμφανίζονται δημοσίως και να βλέπουν να πλησιάζουν βουλευτές στον διάδρομο, τους λένε. Παρότι νόμιμοι, εγγεγραμμένοι στους καταλόγους του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Δεν γίνεται έτσι η δουλειά, ας το πούμε έτσι. Δεν πιάνει τον άλλο στον διάδρομο, του πει ξέρεις το νομοσχέδιο και να μπορείς από το φέρεις λίγο πιο έτσι κτλ. Αυτά τα πράγματα γίνονται με σχέδιο από πριν. Αλλά όντως πρέπει να υπάρχει ένας έλεγχος ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει και για ποιο λόγο. Μες. Αυτό είναι σαφές. Χθες οι ευρωβουλευτές ψήφισαν και την τροποποίηση των κανόνων του Ευρωκοινοβουλίου, προκειμένου να καταστεί δυνατή η ανακοίνωση ετοιμάτων του Ευρωπαϊκού Γενικού Εισαγγελέα στην Ολομέλεια. Θέλετε να μας δώσετε την εικόνα που έχετε από το ρεπορτάζ? Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα άλλο ωραίο παράδειγμα για να φανεί ότι οι θεσμικές, πώς το λένε, τα θεσμικά όργανα δεν είχαν ανταποκριθεί μέχρι τώρα στις ανάγκες. Δηλαδή, δημιουργήθηκε η θέση του Ευρωπαίου Εισαγγελέα, δεν είχε προνοήσει κανείς να προβλέψει να υπάρξει αλλαγή των κανονισμών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ώστε να μπορεί ο Ευρωπαίος Εισαγγελέας να απευθύνει αιτήματα άρσης ασυλίας. Και έγινε αυτό τώρα άρον-άρον, πέρασε αυτή
η ρύθμιση, φυσικά βέβαια θα περνάει, αλλά φαίνεται και αυτό ότι υπάρχει μια αργοπορία και κάποια θεσμικά κενά. Λοιπόν, αυτό αφορά το αίτημα της Ευρωπαίας Εισαγγελέως ύστερα από την έρευνα που έκανε ο Όλαφ για την... Συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά πολλοί Έλληνες κινήθηκαν οι Ευρωπαίοι σε αυτό το κομμάτι, έτσι. Πολλοί ως Έλληνες εννοώ. Ναι, υπάρχει μια ανοχή σε ό,τι αφορά τη συμπεριφορά, τη διαχειριστική και τη διοικητική των ευρωβουλευτών. Επίσης να αναφέρουμε ότι δεν υπάρχει ένα ενιαίο σύστημα ασυλίας για όλους τους ευρωβουλευτές όλων των κρατών. Κάθε ένας που έχει 27 χώρες, κάθε χώρα έχει το δικό της σύστημα άρσης ασυλίας. Φανταστείτε τι μήλος και τι πέρδεμα είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό το αίτημα από τον Όλαφ και την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία έχει να κάνει με την πλημελή ή να το πούμε έτσι πλημεληματική διαχείριση εξόδων από συνεργάτες των δύο αυτών Ελληνίδων ευρωβουλευτών. Μάλιστα. Κύριε Κουσαμίτη, επειδή κάνατε νωρίτερα και έτσι μια πολύ ενδιαφέρουσα υπενθύμηση. Αν μπορώ να προσθέσω, μόνο επειδή είχα μια συνομιλία χθες με την κυρία Μαρία Σπυράκη, η οποία μου δήλωσε ότι έχει αποκαταστήσει πλήρως το όποιο κενό υπήρχε σε χρηματικές κάποιων χιλιάδων ευρώ ως προς την αμέλεια δήλωσης από συνεργάτη της, έχει αποκαταστήσει την όποια ζημία και περιμένει ότι θα μπορέσει να κερδίσει την αφόσή της ή την απαλλαγή της για την υπόθεση. Πάντως, μιας και ανοίγεται το θέμα μας, μεταφέροντας την επαφή που είχατε με την κυρία Σπία, γιατί την πάση περιπτώσει τις εξηγήσεις που σας έδωσε η ίδια, δεν είναι η μόνη περίπτωση, αντίστοιχη εννοώ. Δηλαδή, στο παρελθόν, πάλι για Έλληνες ευρωβουλευτές, έχουμε απασχοληθεί σε σχέση με τη διαδικασία των αποζημιώσεων συνεργατών τους. Θα έλεγα και όχι μόνο αποζημιώσεων. Υπήρχαν καταγγελίες ότι Έλληνες ευρωβουλευτές έπαιρναν επιστροφές από μισθούς. Ό,τι κάνουν κάτι επιτίδιοι εργοδότες εδώ, στην ελληνική αγορά εργασίας. Βάζουν τους εργαζόμενους να υπογράφουν σύμβαση εργασίας για 1.000 ευρώ. Στο χέρι παίρνουν τα 700 και τα 300 δεν επιστρέφουν πίσω. Ναι, ή την περίφημη ιστορία με τα δώρα Χριστουγέννων και Ακριβώς. κλπ. Λοιπόν, εντάξει, σε επίπεδο διαχείρισης χρειάζεται μια πάρα πολύ πιο σοβαρή κατάσταση. Αλλά νομίζω αυτό είναι δευτερεύον. Δεν είναι σημαντικό, είναι χρήματα Ευρωπαίων φορολογουμένων και πολιτών, αλλά αυτό μπορεί να λυθεί σχετικά πιο εύκολα. Και βλέπουμε ότι κινήθηκε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία και οι Ευρωπαϊκές Διοικητικές Αρχές και βρήκαν περιπτώσεις. Το θέμα είναι τώρα τι κάνουμε όταν υπάρχει κάποιος ευρωβουλευτής που θέλει να δωροδοκηθεί και θέλει να πάρει μια τσάντα με 200.000 ευρώ για να περάσει μια διάταξη φιλική για οποιονδήποτε. Εκεί χρειάζεται κάτι συγκεκριμένο και ξαναλέω προηγουμένως, είχαμε την τύχη τώρα να πέσει πάνω στις βελγικές αρχές. Αν ήμασταν σε κάποια άλλη χώρα, να μην αναφέρω, ναι. Μπορεί κάποιον να φανταστεί. Ναι. Τα πράγματα δεν ήταν το ίδιο εύκολα. Μάλιστα. Κύριε Κουσομίτη, κάνατε νωρίτερα μια πολύ ενδιαφέρουσα υπενθύμηση, επισήμανση. Πάω σε άλλο θέμα που όμως μπορεί να φτάσει και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μιλώ βεβαίως για την πρόθεση της κυβέρνησης να φέρει νομοθετική πρωτοβουλία με στόχο τον αποκλεισμό κομμάτων αντίστοιχου επίπεδου και ύφους και δράσης Κασιδιάρη. Και υπενθυμίσατε το τι ισχύει στη Γερμανία και θα ήθελα λίγο να μας δώσετε την άποψή σας έτσι, και την οπτική τη δική σας. Ναι, κοιτάξτε, έκανα μια ανάρτηση και ανέφερα τι ισχύει στο συνταγματικά στη Γερμανία, γιατί όλοι ξέρουμε ότι μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου υπήρξε μια πολύ σοβαρή προσπάθεια και του πολιτικού συστήματος στη Γερμανία αλλά και της πολιτείας να βάλει τα φόπλακα, ας πούμε, σε οτιδήποτε έχει να κάνει με τον ναζισμό. Υπήρξαν βέβαια από τη δεκάτη του 50 κιόλας, λίγα χρόνια μετά τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, προσπάθειες νεοναζιστών να συγκροτήσουν πολιτικούς σχηματισμούς. Όμως δεν μένανε πάντα στο περιθώριο. Ένα κόμμα όμως που λέγεται Εθνικό Δημοκρατικό Κόμμα Γερμανίας, το οποίο είναι καθαρά νεοναζιστικής συλλήψης και κατεβαίνει πολύ συχνά, κατεβάζει συνδυασμούς σε κρατήδια, σε δήμους και έχει κατεβάσει συνδυασμούς και σε εθνικές ομοσπονδιακές εκλογές. Πολλές κυβερνήσεις τα τελευταία 20 χρόνια έκαναν προσπάθειες να τεθεί αυτό το κόμμα εκτός νόμου.
το γερμανικό σύνταγμα έχει μια συγκεκριμένη διάταξη που προβλέπει ότι κόμματα τα οποία έχουν στην ιδεολογία τους ή οι οπαδοί τους πρεσβεύουν την αλλίωση του πολιτεύματος ή την κατάργηση της επικράτειας ή της απομείωσης της επικράτειας της Ομοσπονδιακής Γερμανίας θεωρούνται αντισυνταγματικά, αλλά το πώς θα κριθεί η λειτουργία τους απαθίεται σε απόφαση συγκεκριμένη του συνταγματικού δικαστηρίου. Λοιπόν, αυτό το Εθνικό Δημοκρατικό Κόμμα, σε εισαγωγικά το νεοναζιστικό, έβγει και μια απόφαση του 2017 από το Συνταγματικό Δικαστήριο Γερμανίας, η οποία μπήκε στην ουσία και είπε ναι, αυτό το κόμμα όντως είναι νεοναζιστικό, είναι αντισυνταγματικό, όμως θεωρούμε ότι δεν πρέπει να απαγορευτεί, διότι αντικειμενικά δεν υπάρχουν οι συνθήκες για να επιτύχει αυτούς τους αντισυνταγματικούς ολοκληρωτικούς στόχους τους οποίους έχει στο μανιφέστο του. Άρα βγαίνει μια, ας πούμε, νομολογία συνταγματική. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει εφαρμογή σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, αλλά είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το λάβουν υπόψη τους και εδώ και οι κυβερνώντες και οι βουλευτές και οι δικαστές, ότι δεν αρκεί, ας πούμε, ένα μανιφέστο ή ένα καταστατικό για να κρίνει κανείς αν κάτι είναι, πρέπει να απαγορευτεί, διότι υπάρχουν και πάρα πολλοί κίνδυνοι όλη αυτή η ιστορία να λειτουργήσει ως boomerang σε μια, θα έλεγα, έτσι ένα αντισυστημικό κίνημα, το έχουμε δει στο παρελθόν, το οποίο θα ισχυρίζεται ότι οι συστημικές δυνάμεις προσπαθούν να θέσουν εκτός νόμου σε εισαγωγικά τα πατριωτικά εθνικιστικά κόμματα κτλ. Κτλ, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει και άλλες αντιδράσεις. Δηλαδή θέλει πάρα πολύ προσοχή κατ' εμέ το πώς αντιμετωπίζει κανείς αυτού του είδους τα φαινόμενα. Αφήστε που υπάρχουν και αντιδράσεις και από την πλευρά της αριστεράς. Η οποία θα έρθω σε αυτό. Έχει ενδιαφέρον το ότι η αριστερά στέκεται απέναντι σε μια τέτοια νομοτική ρύθμιση, αλλά για εντελώς διαφορετικούς λόγους. Ίσως με την ίδια αφετηρία, αλλά για διαφορετικό προορισμό, διαφορετικό αποτέλεσμα. Αλλά θέλω να σταθώ λίγο στην απόφαση αυτή του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Γερμανίας, διότι αν αντιλαμβάνομαι σωστά, διορθώστε με να κάνω λάθος, η απόφαση της και η αναφορά της ότι δεν υπάρχουν αντικειμενικές συνθήκες για να μπορεί να επιτύχει αυτό το αντισυνταγματικό, κατά τα άλλα, κόμμα τους αντισυνταγματικούς στόχους του, είναι μια δικαστική, ναι μεν, απόφαση, αλλά με καθαρά πολιτικά χαρακτηριστικά. Τι λέει δηλαδή το Συνταγματικό Δικαστήριο, έτσι το ερμηνεύω εγώ, ότι είναι τόσο ισχυρό αυτή τη στιγμή, κρίνουμε ότι είναι τόσο ισχυρό το φιλελεύθερο δημοκρατικό πολίτευμα της χώρας μας, που δεν υπάρχουν συνθήκες, ακόμη και αν θελήσουν από αυτό το αντισυνταγματικό κόμμα να ανατρέψουν αυτό το πολίτευμα, δεν υπάρχουν αυτές οι συνθήκες. Καλά το καταλαβαίνω? Ακριβώς, και μάλιστα προσθέτει και μία παράμετρο και δεν ενδιαφέρουσα, λέει, είτε με τις ενέργειές του εκτός κοινοβουλίου είτε και εντός. Δηλαδή θεωρεί ότι ακόμη και αν εκπροσωπηθεί στο κοινοβούλιο, δεν υπάρχουν συνθήκες για να ανατρέψει το πολίτευμα ή να το αλλοιώσει ή να πλήξει την επικράτεια της χώρας. Επί της ουσίας, η δικαιοσύνη λέει αυτό που πολλές φορές λέμε εμείς αυτάρεσκα ενδεχομένως, αλλά ίσως να μην το πολυπιστεύουμε κιόλας, ότι η δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο είναι αρκετά ισχυρή. Το λέω και με αφορμή τα τελευταία γεγονότα με την κηδεία του Κωνσταντίνου, που δεν έχει να φοβηθεί τίποτα και κανέναν. Αυτό το λέει πλέον η γερμανική δικαιοσύνη για το γερμανικό πολίτευμα, έτσι. Ακριβώς. Εδώ όμως να προσθέσουμε ότι υπάρχει η διακριτική ευχέρεια του δικαστηρίου ανά πάσα στιγμή να λάβει μέτρα δραστικά εάν κρίνει ότι οι συνθήκες έχουν αλλάξει, και το δεύτερο είναι ότι στη Γερμανία υπάρχουν οι μνήμες, είναι πάρα πολύ έντονες και είναι πολύ δύσκολο, θα λέγαμε, και φιλοσοφικά πλέον τέτοιου είδους μορφώματα να φτάσουν να γίνουν όχι πλειοψηφικά, αλλά τόσο να έχουν μια μεγάλη επιρροή. Επίσης είναι ένα ζήτημα το ότι δεν υπάρχει κουλτούρα στη Γερμανία της, να υπάρχει αυτή τη στιγμή γενικές απαγορεύσεις. Θεωρούν ότι είναι ένα φιλελεύθερο καθεστώς. Ισχύει το κράτος δικαίου σε κάθε περίπτωση, και με την έννοια ότι επειδή το κράτος δικαίου είναι ακλόνητο στη Γερμανία, θεωρούν ότι δεν υπάρχει κίνδυνος δηλαδή αλλίωσης του πολιτεύματος. Υπάρχει πολύ ισχυρή κρατική ασφάλεια, η οποία στη Γερμανία λέγεται Υπηρεσία Προστασίας του Συντάγματος, με χιλιάδες υπαλλήλους πράκτορες οι οποίοι συλλαμβάνουν εκατοντάδες διαφόρους τύπους ή περίεργους κάθε μήνα. Άρα υπάρχει μια εγρήγορση σε όλες τις υπηρεσίες κρατικές για επικίνδυνα φαινόμενα που
να κινδυνεύει το πολίτευμα. Μάλιστα. Θα ήθελα λοιπόν το σχόλιο σας για την αντίδραση, την πρώτη αντίδραση. Δεν το έχουμε δει ακόμη στο πλήρες περιεχόμενό του αυτή την νομοθετική πρωτοβουλία. Δεν την έχουμε δει ακόμη, αλλά υπάρχει μια πρώτη αντίδραση από τα κόμματα της αριστεράς για τον τρόπο με τον οποίο τοποθετούνται. Εγώ θα διαχωρίσω την αντίδραση του ΣΥΡΙΖΑ από την αντίδραση του ΚΚΕ. Το ΚΚΕ έχει πολύ γνωστή ιστορία. Ήταν εκτός νόμου για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι και το 1974. Άρα θα πω ότι παρότι στο καταστατικό του αναφέρει σαφώς ότι ο στόχος ο ευρύτερος είναι η επικράτηση του κομμουνισμού, άρα η κατάλυση του δημοκρατικού πολιτεύματος, η αντίδραση είναι αναμενόμενη, γιατί σου λέει ότι ήμασταν απαγορευμένοι για 50 χρόνια, πολύ πιθανό να προσπαθήσουν να το κάνουν πάλι. Εγώ αφήνω ένα ερωτηματικό για το αν ένα κόμμα το οποίο παίρνει 5-6-7% και έχει στους στόχους του την κατάλυση του πολιτεύματος πρέπει να αντιμετωπίζεται μαζί με τα υπόλοιπα δημοκρατικά κόμματα. Αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση πολύ παλιά, δεν νομίζω της ώρας. Εδώ όμως που έχει ενδιαφέρον είναι η αντίδραση του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία ουσιαστικά στερεί από εμπιστοσύνη τον Άριο Πάγο και λέει ότι δεν πρέπει να κρίνονται αυτά τα ζητήματα στο ανώτερο δικαστικό επίπεδο. Δηλαδή, με συγχωρείτε, από τη μία, κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, θέλετε, κάνετε κάθε τρεις και λίγο ανακοινώσεις για το κράτος δικαίου, για τα δικαιώματα, για τη δικαιοσύνη, για τις παρεμβάσεις, και από την άλλη θεωρείτε ότι δεν έχετε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη, ότι θα κρίνει ορθά εάν ένα κόμμα επιβουλεύεται το πολίτευμα. Εδώ υπάρχει μια αντίφαση, την οποία ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να την απαντήσει. Ή πιστεύετε τη δικαιοσύνη ότι θα τηρήσει το Σύνταγμα, ή δεν την εμπιστεύετε. Ή είναι αλακάρτα αυτή η εμπιστοσύνη. Την εμπιστεύετε σε κάποια θέματα, αλλά σε κάποια άλλα όχι. Μάλιστα. Υπάρχει, θεωρείτε, ένα ζήτημα για αυτό που τουλάχιστον έχει διαρρεύσει, ότι θα περιλαμβάνει αυτή η νομοθετική πρωτοβουλία, ότι θα καλείται η δικαιοσύνη να αποφανθεί αν ο επικεφαλής αυτού του πολιτικού κόμματος, το οποίο ελέγχεται για το αν πληρεί τις προϋποθέσεις, τις συνταγματικές προϋποθέσεις, είναι ο πραγματικός επικεφαλής ή είναι ο αχυράνθρωπος, ο μπροστινός, όπως λέμε λαϊκά, ενός ενδεχομένως καταδικαστέντα για εγκλήματα άλλους στελέχους, που εν πάση περιπτώσει είναι ο πραγματικός, ο ουσιαστικός επικεφαλής αυτού του πολιτικού μορφώματος. Υπάρχει ένα ζήτημα εδώ ότι θα μπούμε σε ένα κυνήγι μαγισσών, γιατί τώρα είναι το προφανές. Αυτό που ξέρουμε και δεν αμφισβητεί και κανείς ούτε από το κόμμα του Κασιδιάρη, ότι βάζει ένα ξαδερφό του με το ίδιο όνομα και το ίδιο επώνυμο, επικοινωνιακά άριστη κίνηση, έναν Ηλία Κασιδιάρη ως επικεφαλής αυτού του πολιτικού μορφώματος. Σωστό, μέχρι εδώ είναι αυτό το προφανές, αλλά αν κάνουμε μια προβολή στον χρόνο, δεν ανοίγει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για ένα κυνήγι μαγισσών, ή δεν θεωρείτε ότι υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο? Κοιτάξτε, η πρώτη παρατήρηση που έχω να κάνω είναι ότι υπάρχει σαφής συνταγματική διάταξη ότι κανείς δεν μπορεί να στερηθεί δικαιωμάτων αν δεν υπάρχει τελεσίδικη απόφαση. Σωστά, σωστά. Υπάρχει ένα πρώτο πρόβλημα εδώ. Δεν ξέρω πώς ο νομοθέτης ή αυτοί που επισπεύδουν να υπάρξει μια νομοθετική ρύθμιση θα το παρακάμψουν αυτό το ζήτημα. Πάμε στο δεύτερο. Αν αρχίσουμε να σκεφτόμαστε ποιος μπορεί ιδεολογικά να είναι αχυράνθρωπος, προσέξτε, ιδεολογικά, όχι σε μια εγκληματική οργάνωση, ότι ας πούμε ο αρχιμαφιόζος έχει βάλει εξαδερφό του κτλ. Αλλά εδώ μιλάμε ότι είναι ο ανταυτού ιδεολογικά. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Ποιος θα κρίνει μετά εάν αυτός, αν ιδεολογικά κάποιος είναι υποχείριο κάποιου άλλου? Δεν έχει ένας πολίτης τη δυνατότητα να έχει δική του άποψη? Δηλαδή αρχίζει αυτό το πράγμα και μπλέκει πάρα πολύ περίεργα από εκεί και πέρα. Άρα θεωρείτε ότι θα πρέπει να ελεγχθεί όχι μία και δύο, πολλές φορές και από πολλά συνταγματικά μάτια, να το πω έτσι, αυτή η νομοθετική ρύθμιση? Με τη δική μου ταπεινή γνώμη, χωρίς να είμαι ούτε να έχω διδακτορικό στο δημόσιο δίκαιο ούτε στο ευρωπαϊκό, πιστεύω ότι μια τέτοια διάταξη θα κατέρεε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, διότι δεν αναγνωρίζει την αυθύπαρκτη βούληση ενός πολίτη να λειτουργεί με βάση το δικαίωμα του εκλέγεστε. Δηλαδή αφαιρεί το δικαίωμα του εκλέγεστε από ένα πολίτη μόνο με βάση υποψίες.
Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Δηλαδή, νομίζω μόνο ο Βλαντίμιρ Πούτιν θα το ζήλευε αυτό, αυτή τη διάταξη. να αφαιρέσει το δικαίωμα, το εκλέγεστε από όλους τους συγγενείς και φίλους του Ναβάλνη. Τέλος πάντων, νομίζω ότι θα επικρατήσει η λογική στο τέλος. Υπάρχει μια αγωνία τώρα σε καθαρά, να το αναλύσουμε, να το κάνουμε μια κριτική πολιτική. Mm-hmm. Υπάρχει μια αγωνία στη Νέα Δημοκρατία για την περίπτωση να υπάρξει αυτό το μόρφωμα στη mm-hmm. Βουλή, κυρίως στις πρώτες εκλογές. Εντάξει, το κατανοώ σε ένα βαθμό. Από την άλλη όμως, αν αρχίζουμε να κάνουμε αβαρίες σε ζητήματα δημοκρατίας και κράτους δικαίου, το πράγμα πλέον παίρνει άλλη διάσταση. Δηλαδή είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός για όλη αυτή την ιστορία. Μάλιστα. Τελευταία ερώτηση και ας αποδεσμεύουμε, γιατί ξέρω ότι συνεχίζεται και το ρεπορτάζ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Επειδή γνωρίζω όμως ταυτόχρονα ότι έχετε και καλό ρεπορτάζ και από την πλευρά της κυβέρνησης, έχετε εικόνα για τον χρόνο των εκλογών? Το ρωτώ αυτό με το γεγονός ότι πλέον ξεκαθαρίζω τα πράγματα από την άλλη πλευρά του Αιγαίου για τη 14η Μαΐου. Μαΐου. Κοιτάξτε, υπήρχε το σενάριο το αρχικό, το γνωρίζουμε όλοι, της 9ης Απριλίου, για την Κυριακή των Βαΐων. Mm-hmm. Το κρατάω σαν μια περίπτωση. Τώρα κάνω απλά, δεν έχω... Ερμηνεία, ναι, σωστά. Ερμηνεία κάνω. Mm-hmm. Το κρατάω σαν μια πιθανότητα την 9η Απριλίου. Θεωρώ αρκετά πιθανή την 30η Απριλίου. Mm-hmm. Αλλά θα έλεγα ότι εξίσου σοβαρές πιθανότητες υπάρχει και η περίπτωση να γίνουν εκλογές μετά τις εκλογές της Τουρκίας. Λέτε να πάμε δηλαδή ουσιαστικά τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου. Από τέλη Μαΐου, πότε τελειώνει η πρακτική υπόθεση των πανελλαδικών εξετάσεων και τα λοιπά, να είναι ελεύθερα τα σχολεία και τα εκλογικά κέντρα, ίσως και τον Ιούνιο. Μάλιστα, το κρατάμε αυτό. Άρα ουσιαστικά θα έχουμε και την ολοκλήρωση στην πλήρη διάρκεια της αυτής της κοινοβουλευτικής θητείας, αν επιβεβαιωθεί αυτό το σενάριο. Σε αυτό, να το πιστώσουμε, την κυβέρνηση θα φανεί συνεπής πέρα για πέρα. Πρωτοφανές. Έστω και μέσω. Ναι, δια της ατόπου. Ναι, έχετε δίκιο. Ναι, έχετε δίκιο. Ναι. Κύριε Κουτσομίτη, σας ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή σου ομιλία και τη βοήθειά σας στο ρεπορτάζ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα του Ηράκλειου. Ήταν ο κύριος Γιάννης Κουτσομίτης, δημοσιογράφος, πολιτικός αναλυτής από το Στρασβούργο στην Γαλλία, που παρακολουθεί τις εργασίες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Μας μετέφερε και το κλίμα που υπάρχει σε σχέση με την υπόθεση της Εύας Καηλή, αλλά μας έδωσε και την εικόνα που υπάρχει και τι θα προκύψει εφόσον φτάσει στη Βουλή και ψηφιστεί πολύ περισσότερο η νομοθετική πρωτοβουλία για την απαγόρευση εισόδου στη Βουλή του κόμματος του Ηλία Κασιδιάρη, και τι μεγάλη συζήτηση και πολύ περισσότερο τι παγίδες κρύβει μια τέτοια νομοθετική ρύθμιση, που θα μας φέρει ενδεχομένως ενώπιον και των ευρωπαϊκών αρχών σε σχέση με τα δικαιώματα των πολιτών. Πάμε σε μουσική ανάσα, διαφημιστική διακοπή και επιστροφή.